Καλησπέρα. Sorry, λάθος, αυτό είναι από άλλη εκπομπή. Καληνύχτα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Αισίως φτάσαμε στο δεύτερο επεισόδιο του Cassius Belli. Τα καταφέραμε. Λίγο οι γνωστοί, λίγο οι φίλοι, λίγο οι συγγενείς, λίγο κάτι γείτονες που πήγα και ζητιάνεψα μερικά views. Εντάξει. Ναι, τα καταφέραμε όμως. Εντάξει, είμαστε στο δεύτερο επεισόδιο. Δούλεψε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που μας ακούσατε. Σας ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να ακούσετε και το δεύτερο. Επίσης, βασικά τώρα έχετε δεσμευτεί για πάντα. Παντρευτήκαμε. Είμαστε, να ξέρετε, και στις τρεις πλατφόρμες πια. Πλατφόρμες. Παλτς. Είμαστε και στο YouTube, όπως ξέρετε, και στο Spotify και στο Apple Podcasts. Και οπότε ο καθένας μπορεί να μας είμαστε ακούσει. όμως, δεν είπες? Τι ποιοι είμαστε? Ποιοι είμαστε? Αυτοί που δεν μας ξέρουν, ποιοι είμαστε? Είμαστε η Κατερίνα και ο Νικήτας. Αν νόμιζα θα έλεγες είμαστε η Κατερίνα και θα πω εγώ η Νικήτας. Και εκεί θα αποσυντονιστούμε πλήρως. Ωραία. Εγώ είμαι η Κατερίνα πάντως. Τώρα... Και εγώ ο Νικήτας. Αυτό είναι το Cassius Belli. Για όσους μας ακούτε πρώτη φορά. Είναι το δεύτερο επεισόδιο, όπως θα καταλάβατε από τη μεγάλη εισαγωγή. Είπαμε να το κάνουμε πιο σύντομο αυτή τη φορά, αν τα καταφέρουμε, αλλά ήδη έχουμε φάει, δεν ξέρω... Όχι, δεν έχουμε φάει πάρα πολύ. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε φάει για να κάνει την εισαγωγή ο Νικήτας, αυτή τη δόση. Λοιπόν, έχω μαζέψει κάποια φοβερά σχόλια. Έχεις μαζέψει υλικό για σχολιασμό? Θα κάνουμε slay πάλι? Βασικά πριν τα σχόλια, έχω κάποια reviews από Google Maps, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα reviews από Google Maps. Αχ, τι ωραία. Οπότε θέλω να συνεχίσουμε λίγο από εκεί που είχαμε μείνει την προηγούμενη φορά. Πού είχαμε μείνει? Στα ξενοδοχεία ημιδιαμονής. Γιατί έχω κάτι φοβερές αξιολογήσεις. Τι έγινε πάλι με ξενοδοχείο ημιδιαμονής? Γιατί πάντα ξεκινάμε έτσι? Το ένα, λοιπόν, αφού είναι λοιπόν ξενοδοχείο ημιδιαμονής, έχουν αφήσει ένα review, μια αξιολόγηση στο Google Maps και γράφουν αναμονή μισή ώρα για δωμάτιο, πιο ακριβό από το συμφωνημένο, χωρίς τουαλέτα, γεμάτο κάπνα. Εγώ τώρα θέλω να ρωτήσω το εξής. Τα καταλαβαίνω, το συμφωνημένο okay, και χωρίς τουαλέτα, γεμάτο κάπνα, τέλος πάντων. Πολύ πληροφορία γενικά. Το αναμονή μισή ώρα δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό... Προφανώς περίμενα να τελειώσουν οι προηγούμενοι. Ναι, όχι. Να κάνουν και το τσιγάρο μετά, έξω και η κάπνα. Ναι, η αναμονή, αλλά η αναμονή όμως είναι τι φάση? Κάθεσαι, ας πούμε, στο λόμπι μαζί με άλλα ζευγάρια, ξέρω εγώ, γύρω-γύρω στον καναπέ. Και εσύ είσαι εδώ για τον γιατρό. Και περιμένετε. Έχει και χαρτάκι όμως για προτεραιότητα. Ή καδραπετσόνας, ή κάμπελόκηπη. Εντάξει. Λες να φέρνει και ποτάκι? Δεν ξέρω. Πάντως το τσιγάρο επιτρέπεται προφανώς. Οι άνθρωποι ήταν στο τσιγάρο μετά και γι' αυτό καθυστέρησαν. Το θέμα είναι ποιος περιμένει μισή ώρα. Εγώ δεν μπορώ να περιμένω μισή ώρα για να φάω. Δηλαδή, αν πάω σε ένα εστιατόριο. Τα καλά πράγματα έχουν αναμονή. Συγγνώμη, θα πας σε ένα εστιατόριο, ας πούμε, και θα σου λένε μισή ώρα και θα πεις εντάξει, θα κάτσω περιμένω μισή ώρα. Πάρα πολλοί το κάνουν. Δεν ξέρω σε ποιο σύμπαν ζεις, αλλά πάρα πολλοί το κάνουν. Που περιμένουν να αδειάσει τραπέζι. Δεν ξέρω. Δεν το καταλαβαίνω. Εγώ δεν το κάνω γενικά. Καλά, εδώ άλλος περίμενε μισή ώρα στο ξενοδοχείο. Προσωπική άποψη, είτε πρόκειται να πάω να φάω, είτε αν πήγαινα σε ξενοδοχείο ημιδιαμονής και μου λέγανε περιμένετε μισή ώρα να αδειάσει κρεβάτι, θα έλεγα όχι. Εμείς θέλουμε τώρα, ξέρω, δηλαδή. Ναι, ήμασταν υπόμονοι. Δηλαδή, ήρθα εδώ για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Τι θα γίνει, θα κάθομαι εγώ να περιμένω, θα μαραθεί το. Η κατάσταση. Η κατάσταση, ναι. Θα μαραθούν τα γιούλια. Συνεχίζω με άλλο review, όχι στο ίδιο ξενοδοχείο, σε άλλο ξενοδοχείο ημιδιαμονής, το οποίο λέει. Πολύ δεν τα επισκέπτεσαι αυτά. Όχι, δεν τα επισκέφτομαι. Τα επισκέφτηκα στο Google Maps για να διαβάσω το review. Νοητά. Τα επισκέπτομαι. Και έχουν αφήσει λοιπόν ένα review για ένα ξενοδοχείο ημιδιαμονής και λέει το ασανσέρ κάνει πάρα πολύ θόρυβο και δεν μπορείς να κοιμηθείς. Ρε φίλε, πήγε σε ξενοδοχείο ημιδιαμονής για να κοιμηθεί. Φαντάσου τι προβλήματα μπορεί να έχει ο κόσμος. Φαντάσου σε τι κατάσταση βρίσκεται ο άνθρωπος. Τον έχει διώξει η γυναίκα του από το σπίτι, κοιμάται στο αυτοκίνητο και σκέφτηκε σαν τελευταία λύση το ξενοδοχείο ημιδιαμονής
Και είπε θα πάω εκεί για 1 ώρα ο φουκαράς να κλείσω τα μάτια μου λίγο. Και κάνει θόρυβο το Και ασανσέρ. κάνει θόρυβο το κολασανσέρ. Δηλαδή, γιατί. Αυτός δεν πήγε καν για το σκοπό που πάνε οι περισσότεροι. Αυτός πήγε για να κοιμηθεί. Βέβαια τώρα αυτός, πώς είχε να δεις, το έχει γράψει σαν αρνητικό σχόλιο. Έτσι, έχει βάλει 3 αστεράκια. Το έχει γράψει σαν αρνητικό σχόλιο. Αλλά. Πόσα είναι τα περισσότερα αστεράκια που μπορείς να βάλεις? 5. Πόσο άσχετη. Αλλά το έχει γράψει σαν αρνητικό σχόλιο, αλλά ποιος νοιάζεται εντωμεταξύ. Δηλαδή, δεν κάνει θορύβο το ασανσέρ. Αυτό είναι το λιγότερο που σε ανησυχεί ένα ξενοδοχείο ημιδιαμονής. Ναι, φαντάζομαι ότι στο ξενοδοχείο ημιδιαμονής γενικότερα, όσο και ηχομόνωση και να έχει, ακούς άλλους ήχους, ρε παιδί μου, από γύρω-γύρω. Είναι αυτό που λένε, που τρίζουν οι σουμιέδες. Τώρα με το ασανσέρ θα κάτσεις να τα βάλεις. Δεν ξέρω. Παράξενος κόσμος, παράξενος. Εγώ σου λέω, τον έχει διώξει κάποιος από το σπίτι και ο άνθρωπος έψαχνε να βρει μέρος να κοιμηθεί. Δεν μπορούσε άλλο στο αυτοκίνητο. Ωραία, πας, το κάνεις όλο αυτό. Πας σε ξενοδοχείο ημιδιαμονής και μετά κάθεσαι και μπαίνεις στη διαδικασία να γράψεις review. Θυμάσαι που στο προηγούμενο podcast αναρωτιώσουν γιατί να έχεις μονόκλινο δωμάτιο στο ξενοδοχείο? Να, αυτός είναι. Να το βρήκαμε. Ναι. Να το, αυτό είναι. Σωστά, αυτός είναι. Ρε, τι πάθαμε. Λοιπόν, έχω ένα άλλο επίσης review από κανονικό ξενοδοχείο αυτή τη φορά, όχι ημιδιαμονής, που μου άρεσε πάρα πολύ. Σου άρεσε πάρα πολύ. 5 αστέρια. Ανυπομονώ να το ακούσω. Έχει βάλει 5 αστεράκια στην αξιολόγηση. 5 αστεράκια. Αισιόδοξο αυτό ακούγεται. Για πες. Και λέει πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, στο κέντρο της πόλης, πολύ κοντά σε μετρό, το προσωπικό φοβερό και εξυπηρετικό, τα δωμάτια τέλεια, αλλά το πιο σημαντικό από όλα... Τι ξενοδοχείο? Τώρα. Το πιο σημαντικό όμως από όλα ήταν ότι το κρεβάτι ήταν πάρα πολύ αναπαυτικό και το στρώμα πάρα πολύ ωραίο. Το κάναμε με τη γυναίκα μου 3 φορές. Παιδιά, αυτό είναι αληθινό σχόλιο, έτσι. Δεν το έχω βγάλει το κεφάλι μου. Καταρχήν, συγχαρητήρια στον άνθρωπο. Αληθινό review. Συγχαρητήρια στον άνθρωπο που μπορεί και σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς λειτουργεί. Έτσι, 3 φορές είναι 3 φορές. Δεν μας είπε και πόση ώρα κράτησε. Το εκθιάζει το ξενοδοχείο και το στρώμα συγκεκριμένα. Εκθιάζει το ξενοδοχείο και το στρώμα. Εκθιάζει ότι το έκανε 3 φορές με τη γυναίκα του. Μάλλον είναι η πρώτη φορά που συνέβη, δεν ξέρω. Πόσα χρόνια είστε παντρεμένοι? Γιατί θες να το μοιραστείς? Δεν μας δίνεις περισσότερη πληροφορία. Δεν ξέρω τι θέματα μπορεί να είχε ο άνθρωπος. Μπορεί να του είχαν πει στο παρελθόν ότι δεν. Ναι, γιατί θες να το μοιραστείς? Δεν κάνεις, ρε φίλε. Δεν το έχεις. Και τώρα ήθελε έτσι να καμαρώσει, έτσι, να το βγάλει προς τα έξω. Αυτό, παιδιά, τα κατάφερα. 3 φορές το κάναμε. Το στρώμα έφταιγε τόσα χρόνια. Ήταν το λάθος στρώμα. Και θα το γράψω σε review να το δούνε όλοι. Και επίσης να ρωτήσω και το εξής. Με τη γυναίκα του, γιατί πήγε σε ξενοδοχείο ημιδιαμονής? Όχι, αυτό είναι κανονικό ξενοδοχείο. Δεν ήταν ημιδιαμονής. Ήταν κανονικό. Ναι, κανονικό ξενοδοχείο. Ναι. Δεν ήταν ημιδιαμονής. Ωραία θα πάει και αυτό. Ωραία θα πάει και αυτό. Πάλι τα κατάλαβα όλα. Πάμε. Δεν έχει καμία σημασία. Προχωράμε σε... Σοβαρές ειδήσεις. Όχι ακόμα. Ακόμα. Έχω απαντήσεις ιδιοκτητών σουβλατζίδικων σε αρνητικές αξιολογήσεις που έχουν γίνει στο Google Maps. Τα αγαπημένο μου θέμα. Υπέροχο. Κάτσε να πιω λίγο καφέ. Πάμε, έλα. Βάλε καφέ να στα πω. Λοιπόν... Ακούγονται κλαρίνα μέσα στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Έχω στο μυαλό μου ψητοπολείο, ψητοταβέρνα, ψητούρα, μυρίζει. Έλα, λοιπόν. Πάμε. Από σουβλατζίδικο λοιπόν λέει: είχα ακούσει τα καλύτερα για αυτό το μαγαζί. Έχει βάλει ένα αστέρι, να σας πω, έτσι. Έχει βάλει ένα αστέρι και λέει: είχα ακούσει τα καλύτερα για αυτό το μαγαζί και θέλησα να το δοκιμάσω. Δυστυχώς έπεσα κι εγώ θύμα της αγένειας και του αρνητισμού τους όταν το ζήτησα να μου κάνουν delivery στην Ανάβησο όπου παραθέριζα. Πληρώνοντας μάλιστα και κάτι έξτρα στο delivery. Κάτσε, το σουβλατζίδικο που ήταν? Μισό λεπτό, θα τελειώσω. Συγγνώμη. Την κριτική θα την αλλάξω αν μάθετε να φέρεστε σαν επαγγελματίας. Είναι υπό προϋποθέσεις το ένα αστεράκι. Ναι, δηλαδή, ναι. αν μάθετε να φέρεστε σαν επαγγελματίες και μου κάνετε delivery στην Ανάβησο και πληρώσω έξτρα και το παλικάρι, εκεί μπορεί θα τα αλλάξω, και να το αλλάξω και να βάλω παραπάνω αστεράκια. Ναι.
Οπότε έχει πάει από κάτω ο Τι ιδιοκτήτης. φοβερό πράγμα η δημοκρατία. Για πες. Έχει πάει από κάτω ο ιδιοκτήτης και του έχει απαντήσει. Άκου αδερφέ, μάλλον έχεις μπερδευτεί με κάποιο άλλο μαγαζί. Στην Ανάβησο δεν μπορούμε να κάνουμε delivery γιατί είμαστε 65 χιλιόμετρα μακριά. Αν είναι να αναβλώσουμε και ένα πούλμαν, να έρθουμε να κάνουμε διακοπές μαζί σου. Εντάξει, με πέθανε αυτό. Με πέθανε αυτή η απάντηση. Με πέθανε όμως. Ειδικά ο τρόπος που ξεκινάει το άκου αδερφέ. Μα αυτή ήταν η πρώτη μου απορία και εμένα. Λέω για να του πούν όχι στο delivery. Μήπως ήταν πολύ μακριά οι άνθρωποι. Η Ανάβησος δεν είναι και δίπλα. Επίσης, πόσα σουλέτζα έχει Ανάβησος, ξέρω εγώ. Έχει, αλλά μάλλον δεν θα του άρεσε κάτι από εκεί. εκεί. Στα Καλύβια έχει, νομίζω, από εκεί. Θα ήθελε να πάρει από πιο μακριά. Ίσως από το αγαπημένο του, δεν ξέρω ποιος ξέρει τώρα. Κολυμπώντας θα το πήγαιναν, δεν ξέρω. Πάντως μου αρέσει που μπήκε ο ιδιοκτήτης στη διαδικασία και απάντησε. Ναι, εντάξει. Γιατί πολλοί δεν το κάνουν. Είναι μια απονομή δικαιοσύνη. Και ας πούμε τώρα συγκεκριμένος το χρειάζεται. Χρειάζεται την απάντηση. Και αυτό το ειρωνικό το άκου αδερφέ. Αυτό το άκου αδερφέ, ναι. Νομίζω ότι χρειαζόταν. Πας γυρεύοντας. Που θες και υπό προϋποθέσεις να αλλάξει τα αστεράκια. Άκου αδερφέ. 65 χιλιόμετρα μακριά. Πόσο είναι 65 χιλιόμετρα μακριά? Αν είσαι στο κέντρο της Αθήνας, ας πούμε, γιατί απόσταση μιλάμε? Νομίζω το Σούνιο είναι 70 κάτι. Α, δηλαδή είναι σαν να παραγγέλνεις την Κίζη για να σου μεταφέρουν τα σουβλάκια από το Σούνιο. Καλή φάση. Εντάξει, υπέροχο. Τρομερό, εντάξει. Αγαπάμε σουβλέτζι. Σ' αγαπάμε. Λοιπόν, κάπου είχα και ένα άλλο που πήγε. Α, ναι, εδώ. Πού να πήγε? Λέει, παραγγελία, μου είπατε θα κάνετε 50 λεπτά, το δέχτηκα. Τελικά η παραγγελία έφτασε μετά από 2 ώρες. Το αποτέλεσμα, κρύα τα σουβλάκια, μείνετε μακριά. Ένα αστεράκι, προφανώς. Μείνετε μακριά από τα σουβλάκια ή από το συγκεκριμένο μαγαζί? Από το συγκεκριμένο μαγαζί. Κάντε μαγαζί. Τα παιδιά δεν είναι. 2 ώρες μετά μου έχει φύγει η όρεξη. Οπότε έρχεται ο ιδιοκτήτης και το απαντάει. Σιγάρε τραχανοπλαγιά, μην κάναμε και 2 εβδομάδες. Αυτό, τίποτα άλλο. Γιατί? Δεν χρειάζεται να πει τίποτα άλλο. Σιγάρε τραχανοπλαγιά, μην κάναμε και 2 εβδομάδες. Τραχανοπλαγιά. Φαντάζεσαι. Μια μικρή θεότητα. Κάνεις όμως εικόνα τώρα να σκάει ο Ντελιβεράς 2 εβδομάδες μετά. Φτιάξτε αυτό λίγο σαν εικόνα στο μυαλό σου. Που βγαίνει και αναδύεται από την Ατλαντίδα ο Ντελιβεράς. Να κάθεσαι στον καναπέ σου, ξέρω, να βλέπεις Netflix. Καλή όρεξη. Να κάθεσαι στον καναπέ σου χαλαρός και να χτυπάει το κουδούνι κάποιος 9 ώρα το βράδυ. Ναι. Και λες ποιος είναι. Τι είχα παραγγείλει. Και να κοιτάς από το κουδούνι και να βλέπεις ένα τύπο και την Ντελιβερά απ' έξω με κάτι σουβλάκι να στο κουνάει, ξέρεις, να στο κουνάει στην κάμερα. Κοίτα τι ωραία που είναι. Λαχταριστά, 2 εβδομάδων. Και να ανοίγεις και να σου λέει ευχαριστώ φίλε για τον μπουρμπουάρι και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Έχω κι άλλο ένα επίσης πάρα πολύ ωραίο. Αυτό δεν είναι. Ήταν με μια ανάρτηση στο Facebook για κάτι. Για τους καρχαρίες γενικότερα λέγανε. Για κάποιες επιθέσεις που έχουν γίνει και τέτοια. Σοβαρό ακούγεται. Από καρχαρίες ανθρώπους. Και οπότε έχει πάει ένας από κάτω. Συνήθως έτσι γίνεται. Δεν επιτίθεται ο άνθρωπος στην καρχαρία. Συμβαίνει το αντίστροφο. Κοίτα, και να μου πει κάποιος ότι. Σου έχει πει ποτέ κανένας. Επιτέθηκε σε καρχαρία, δεν θα μου κάνει εντύπωση. Σου έχει πει ποτέ κανένας. Καλά, κάποιοι κυνηγάνε καρχαρίες. Αυτό είναι άσχετο. Αλλά μιλάμε για επίθεση τώρα. Όχι, να πει να δαγκώσει ένας άνθρωπος. Δηλαδή να σου πούνε ότι ο Κώστας δάγκωσε ένα καρχαρία της προάλλης. Ποτέ κανείς. Θα γίνει πρώτο θέμα παντού, θα είναι αυτό έτσι. Ο Κώστας. Θα παίζει παντού, μιλάμε. Που δάγκωσε τον καρχαρία. Είναι ο πρώτος που πρόλαβε τον καρχαρία και τον δάγκωσε. Συνεντεύξεις και αυτά και πείτε μας. Μα ήρθε ο μαλάκας καρχαρίας και με ενόχλησε. Και τον δάγκωσε. Τι να κάνω, τον αφήσω. Έκανα το μπάνιο μου ήρεμος. Του χώσα μια γονατιά και μετά το δάγκωσα. Έφυγε τρέχοντας, να ξέρετε. Ούτε καν κολυμπώντας ο καρχαρίας, έτσι, έβγαλε πόδια. Τρέχοντας. Τέλος πάντων, και γράφει ένα άρθρο για τους καρχαρίες και τις επιθέσεις και αυτά. Οπότε και είχε μια φωτογραφία που έδειχνε έναν τύπο στην παραλία, το οποίο του επιτέθηκε ένας καρχαρίας. Του έκανε μια πολύ μικρή δαγκωματιά στο πόδι, δεν του έκοψε κομμάτι έτσι και τέτοια, με φανταστείτε. Πολύ μικρή δαγκωματιά. Μια μικρή πληγή στο πόδι ο τύπος και φόραγε σπίντο μαγιό. Σαν να σε τσίμπησε κουνούπι. Τι σχέση έχει το σπίντο? Θα σου πω γιατί. Γιατί λοιπόν από κάτω πάει ένας τύπος στο σχόλιο και γράφει.
Και εμένα, αν ερχόταν ένας ξένος στο σπίτι μου, φορώντας σπίντο μαγιό, πιστέψτε με, λέει, θα το έκανα επίθεση. Η αλήθεια είναι ότι τα σπίντο... Τώρα εντάξει, δεν θέλω να κρίνω γενικά, αλλά θα κρίνω, γιατί αυτή είναι η άποψή μου. Τα σπίντο δεν είναι, ρε παιδί μου, ένα μαγιό που θα το προτιμούσα εύκολα. Να το βλέπω, να το φοράει κάποιος. Να το βλέπω, αλλά τέλος πάντων, σε κάποιους είναι αρέσει. Πολύ, δηλαδή, είναι σαν να φοράς διχτάκι, ρε παιδί μου. Πώς είναι όταν κουβαλάς το διχτάκι με τις πατάτες από τη λαϊκή. Κάπως έτσι φαίνεται. Και ορισμένοι είναι και φωσφοριζέ, ξέρεις, και έχεις το φωσφοριζέ διχτάκι με αυτά να κουνιούνται μέσα τις πατάτες. Και είναι λίγο περίεργο. Και εγώ δηλαδή μπορεί, αν ήμουν στη θέση του Καρχαρία, να το θεωρούσα λίγο απειλητικό. Ότι ο άλλος έρχεται τώρα, ήρθε να μας αυτώσει στο σπίτι μας. Είναι λίγο... τώρα να κάθεσαι σπίτι, ναι, να σαραχτός και να σκάσει ένας τύπος με σπίντο μαγιό το βράδυ. Δεν θα του κάνεις επίθεση. Σίγουρα. Δεν θα το δαγκώσεις. Είναι το πρώτο που θα σκεφτείς. Και να είναι και χειμώνας. Και να μην βλέπεις και καλά. Γιατί οι Καρχαρίες νομίζω λένε ότι δεν έχουν πολύ καλή. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Ορατότητα. Δεν ξέρω αν ισχύει τελικά. Νομίζω. Ποιος μου το έλεγε, ότι συνήθως όταν επιτίθενται σε ανθρώπους είναι γιατί τους περνάνε για φώκες. Όχι για φώκες, για. Τώρα σκέψου να είσαι ο Καρχαρίας. Ναι, για φώκες, σωστά. Να είσαι ο Καρχαρίας και να το βλέπεις αυτό από μακριά, να είναι σε κανένα λαχανί φωσφοριζέ χρώμα και να λες πω, φώκια με σπίντο. Απίστευτο. Και ήρθε στο σπίτι μου όμως. Δεν πρέπει, εδώ είναι η δικιά μου περιοχή. Αλλά φώκια με σπίντο, κάντο λίγο εικόνα αυτό που σκέφτεται ο Καρχαρίας εκείνη τη στιγμή. Δεν ξέρω αν το σκέφτεται αυτό πραγματικά ή αν απλά λέει εντάξει, ευκαιρία να φάμε τώρα. Όποιος και να είναι αυτό δεν με νοιάζει. Σπίντο, ξεσπίντο, εγώ θα φάω. Εγώ νομίζω ότι το σπίντο έκανε τη δουλειά. Γιατί οι περισσότεροι που έχω παρατηρήσει και φοράνε σπίντο συνήθως είναι σε ζωηρά χρώματα. Οπότε μάλλον του τράβηξε την προσοχή. Ναι, μπορεί. Κάτι τέτοιο παίζει. Ήτανε σαν φωσφορούχα κοκκίδα. Εντάξει, okay. Κοκκίδα. Εντάξει, πίνω ακόμα καφέ, παιδιά. Δεν... Για πες, λοιπόν, τι άλλο. Τώρα πάμε στις σοβαρές ειδήσεις εβδομάδας. Οι σοβαρές ειδήσεις. Το αγαπημένο μου. Έχω την εξής είδηση και λέει... Σε βλέπω προβληματισμένο. Είμαι πολύ προβληματισμένο. Χαϊδεύει το μουσι του, θα σας πω, σε αυτό το σημείο. Και το βλέπω πολύ. Έχει πάρει μια πολύ σκεπτική. Είμαι πολύ προβληματισμένος με αυτή την είδηση. Λέει, ο Ανδρέας Γεωργίου παντρεύεται τη Σιμώνη Χριστοδούλου. Δείτε βίντεο και φωτογραφίες. Αυτή είναι η είδηση, δεν έχει κάτι άλλο, έτσι. Ο Ανδρέας Γεωργίου τώρα, που θα έλεγα κανονικά ποιος είναι αυτός, την χάνει να τον ξέρω, γιατί τον θυμάμαι. Πού ήτανε σε κάποιο σύριαλ έπαιζε, αλλά δεν θυμάμαι. Όχι, πριν το σύριαλ. Ο Ανδρέας Γεωργίου έχει γίνει γνωστός μέσω, νομίζω, του Dream Show. Που ήταν ένα talent show για ηθοποιούς όμως, δεν ήταν για τραγουδιστές όπως ήταν το Fame Story. Ήταν για υποκριτική συγκεκριμένα. Και αυτός είχε πάει και έκανε διάφορους ρόλους. Συνήθως έκανε τον όμορφο, εντάξει, γιατί είναι και όμορφο παιδί, προφανώς. Και είχε γίνει γνωστός από αυτό και μετά από κάποια χρόνια τον είδα σε κάποια σειρά, μετά σε κάποια άλλη. Νομίζω έπαιζε και σε κάποιο πολύ γνωστό σύριαλ πρόσφατα. Τέλος πάντων. Τη Σιμώνη δεν έχει τύχει να τη δω, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι όμορφη και... Να σας πω ότι αυτή η είδηση έχει πάρει 73... Να είναι καλά τα παιδιά, 2 αναθόσπαρτων. Αυτή η είδηση έχει πάρει 73 σχόλια. Δεν ξέρω πώς γίνεται να έχεις 73 σχόλια. Τι μπορεί να πεις για ένα γάμο. Παιδιά, δεν γράφει τίποτα άλλο, έχει μόνο φωτογραφίες από το γάμο. Δεν έχει κάτι. Τις λαμπάδες, τα λέλουδα, τον ηφικό, τον κόσμο. Παρ' όλα αυτά όμως. Τι είναι, πες μου ότι είναι συγχαρητήρια αυτά τα 70 πόσα. 73. 73 σχόλια. Είναι συγχαρητήρια, φαντάζομαι. Δεν είναι όλα. Είναι κάποια συγχαρητήρια τα οποία γράφουν μπράβο, παιδιά, ξέρω εγώ, να ζήσετε και αυτά. Μπράβο. Το θέμα είναι ότι. Καλοσύνη, επιτέλους. Τώρα μπαίνει σε μια είδηση. Διαβάζεις αυτό, αφήνεις σχόλιο να ζήσετε και πιστεύεις ότι ο Ανδρέας Γεωργίου μαζί με τη Σιμώνη Χριστοδούλου θα μπουν σε αυτή την είδηση να διαβάσουν και θα σου απαντήσουν ευχαριστούμε. Προφανώς και όχι. Απλά στην Ελλάδα υπάρχει πάρα πολύ, από ό,τι έχω καταλάβει, αυτή η νοοτροπία του έλα μωρέ, μια οικογένεια είμαστε. Οπότε με αυτή τη λογική, ξέρεις, επειδή νιώθεις και εσύ μέλος της οικογένειας του Ανδρέα Γεωργίου, θέλεις να ευχηθείς. Ή απλά από καλοσύνη, ρε παιδί μου. Πώς λες καλημέρα σε ένα γείτονα. Να ζήσετε, να ευτυχίσετε, εντάξει. Εδώ έχω ένα φοβερό σχόλιο που λέει πολύ kids, άσχημο νηφικό.
Άσχημο νηφικό, πήγες να πεις. Νηφικό. Είναι πολύ kids λέει άσχημο νηφικό. Άσχημο νηφικό. Τι έχει το νηφικό? Δεν ξέρω, δεν του αρέσει, δεν της αρέσει, δεν ξέρω τι είναι. Τόσο πάνω. Δεν αρέσει το νηφικό. Δεν αρέσει το νηφικό. Εντάξει, οκ, σημειώθηκε. Από κάτω έχει πάει ένας άλλος και λέει, το απαντάει και λέει πολύ ωραίο νηφικό και ρομαντικό. Μετά ξαναπαντάει άλλος και λέει πραγματικά άσχημο και κακόγουστο. Γίνεται μια μάχη εδώ πέρα γιατί αν τους αρέσει το νηφικό. Λες και τους ρώτησε κανείς αν σας αρέσει το νηφικό ή όχι, ας πούμε, δεν ξέρω. Νομίζω ότι η Σιμώνη παίζει πολύ σοβαρά να ζητήσει να ξαναγίνει ο γάμος, αυτή τη φορά με διαφορετικό νηφικό, απλά για να μην μαλλιοτραβιούνται κάτω στα σχόλια. Παίζει πολύ σοβαρά αυτό. Εγώ θα τον ξανά κάνα το γάμο. Άνετα. Θα έλεγα, ξέρετε κάτι. Πάμε να το κάνουμε ξανά το γάμο από την αρχή. Έχω εφεδρικό νηφικό που θα αρέσει σε όλους. Πάμε να το ξαναδοκιμάσουμε. Αντρέα, είσαι μέσα? Ναι, είμαι μέσα. Πάμε. Άντε, ας ξανακάνουμε το γάμο από την αρχή. Τι να πεις τώρα? Ναι, δεν ξέρω, κάποιοι έχουν κάποια στιλιστικά, ας πούμε. Κάποιες στιλιστικές αντιλήψεις. Στιλιστικές απόψεις. Ναι, στιλιστικές απόψεις. Ποιος σας ρώτησε καταρχάς? Γιατί δεν μπορώ να την πω αυτή τη λέξη? Τι έχει συμβεί? Γιατί πάθανε εγκεφαλικά σήμερα? Στιλιστικές επιλογές. Στιλιστικές σκέψεις. Θα δούμε τι άλλα σχόλια έχει εδώ. Λέει... Στο γάμο. Ναι. Σου λέει 73 σχόλια, δεν είναι τώρα. Μιλάμε εδώ πέρα, γίνεται χαμός. Όχι, αδερφέ μου, 73 άνθρωποι. Ο άλλος ξεκινάει επιθετικά και λέει: λοιπόν, στιλιστικά όλα λάθος. Εντάξει. Στιλιστικά όλα λάθος. Αυτό ναι, είναι αυτό που σκέφτομαι και εγώ. Στιλιστικά, γιατί δεν μου βγαίνει η λέξη. Έχω πρόβλημα σήμερα με την άρθρωσή μου. Δεν ξέρω. Στιλιστικά όλα λάθος. Ο γαμπρός θα έπρεπε λευκό κουστούμι με baby blue πουκάμισο και η νύφη baby blue νηφικό, γοργονέ και λευκά λουλούδια στα μαλλιά. Δεν είμαι ειδική, αλλά κάπως έτσι όπως το λέω θα ήταν ωραία εικόνα. Κάτσε μισό λεπτό. Τι είναι το baby blue? Για ξεκίνημα. Είναι κάποιο μπλε. Έτσι, μάλλον αυτό, εγώ αυτό καταλαβαίνω σαν κλασική πρωτόγονη που βγήκε μόλις από το σπήλαιο. Αλλά τι θέλει να πει ο ποιητής? Τι είναι το baby blue? Είναι κάποια απόχρωση γαλάζιου. Είναι παιδικό μπλε. Τι είναι το παιδικό μπλε? Δεν ξέρω, έχει πάρει απάντηση πάντως από ποιο είναι? Περίμενε. Όχι, θέλω να το λύσουμε αυτό τώρα. Κάτσε. Τι να λύσουμε, πού να ξέρω? Το baby blue. Επίσης, τι είναι το νηφικό το γοργονέ? Δηλαδή, τι φάση? Οι γοργονές δεν υπάρχουν, παιδιά. Δεν ξέρω αν σας το έχει πει κάποιος. Αυτή στο μύθο που έλεγε ζει ο βασιλιάς Αλέξανδρος δεν ήταν αληθινή. Δεν ξέρω, δηλαδή είναι κάποια θεματολογία ότι στο γάμο πρέπει να είμαστε ντυμένοι θάλασσα και εσύ θα είσαι γοργόνα. Θα έρθεις εσύ να μου κάνεις εικαστική παρέμβαση στο γάμο μου. Δεν ξέρω. Ας μην ξεφύγουμε όμως με το baby blue. Δεν αντέχω, δηλαδή πραγματικά να ασχοληθούμε παραπάνω με αυτό. Όχι, θέλω να το λύσουμε. Τι είναι το baby blue, παιδιά? Ας μας πει κάποιος. Θέλω να πω ότι έχει απαντήσει κάποιος σε αυτό το σχόλιο και λέει: τι νηφικό γοργονέ βρε άσχετη. Δεν έχει καμπύλες η κοπέλα για να θέλει να τη τονίσει και δεν της ταιριάζει καθόλου. Πολύ δηλαδή δεύτερο. Το γοργονέ. Κάτσε τώρα, γιατί μαθαίνω πράγματα χρήσιμα αυτή τη στιγμή. Με κόβεις και βιάζεσαι. Δηλαδή το γοργονέ το νηφικό είναι για την περίπτωση που έχεις καμπύλες και θες να τις τονίσεις. Από ό,τι λέω εδώ πέρα, δεν ξέρω, μάλλον είναι στη λίστα σου. Άρα το γοργονέ είναι φάση πολύ στενό κάτω, μάλλον. Πολύ κολλητό, να κάνει σαν ουρά γοργόνας. Μάλλον κάπως. Δεν ξέρω. Φαντάζομαι, ξέρω εγώ. Πόσο άσχετη είμαι, Χριστέ. Για να δούμε μετά τι λέει ο άλλος εδώ πέρα. Ζήλια, μιζέρια στα σχόλια, ντροπή, να ζήσουν ευτυχισμένοι νέων. Τι ανοησία στα μυαλά ορισμένων, να χέσει το ψέμα. Αυτός απάντησε τώρα. Ο άλλος γράφει ζήλια και μιζέρια και τον παντάλωσε από κάτω. Τι ανοησία στα μυαλά ορισμένων. Ναι, σεβαστά όλα τα σχόλια αυτά. Γιατί και εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν καταλαβαίνω γιατί να πας και να γράψεις κάτω από τη δημοσίευση για τους νεόνυφους. Εντάξει, παντρεύτηκαν τα παιδιά, να ζήσουν, να ευτυχήσουν. Το να μπεις να γράψεις εξ αρχής μου φαίνεται κάπως, αλλά ναι, να το πω κι αυτό. Αλλά, αν γράφεις καλά πράγματα, είναι μια καλοσύνη. Όπως λες ένα καλημέρα στο γειτονά σου, αυτό που έλεγα πριν. Αν πεις κακά πράγματα, ναι, είναι λίγο μίζερο. Ας το παραδεχτούμε. Υπάρχει μια μάχη στα σχόλια, δηλαδή. Υπάρχει μια μάχη. Αυτός τώρα όμως ο οποίος πάει και βγάζει μίζερο τον άλλο που σχολίασε, είναι άραγε λιγότερο μίζερος? Που έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία όλοι.
Καταρχάς το να μπαίνει σε μια είδηση. Τι είναι τελικά πιο μίζερο? Το να μπαίνει σε μια είδηση που λέει για 2 ανθρώπους που παντρευτήκαν και λέει δείτε φωτογραφίες και βίντεο και να κάθεσαι να γράφει σχόλιο. Νομίζω είναι το πιο βαρετό πράγμα στον πλανήτη Γη. Γιατί να το κάνεις αυτό? Πέρα ότι μας δίνει εμάς περιεχόμενο. Το οποίο, Κοίταξε, και εμείς σχολιάζουμε τα σχόλιά τους. Μας δίνει περιεχόμενο. Ευχαριστούμε, εννοείται, για το περιεχόμενο που μας δίνετε. Αυτό δημιουργεί μια χρησιμότητα γενικά στο σχολιασμό σας και μας τιμάει, αλλά ναι, γενικά δεν ξέρω. Νομίζω στους απλά νιώπαντους ψάχνουν τώρα. να πλακωθούν στα σχολεία. Νομίζω είναι όλοι τσιτωμένοι. Νομίζω ότι ο κόσμος ψάχνει να τσακωθεί, ναι, για οτιδήποτε. Και σου λέει πώς θα τσακωθώ. Όταν είσαι έξω, παιδί μου, τσακώνεσαι. Με κάποιον τον περπατάς, με κάποιον τον οδηγάς. Okay. Όταν είσαι όμως σπίτι, με ποιον θα τσακωθείς? Με τον τοίχο? Άρα θα τσακωθείς με κάποιον στο ίντερνετ. Ναι, θα τσακωθείς με κάποιον στο ίντερνετ και λες τι καλύτερο. Ας βρω μια αφορμή. Ακριβώς. Έπρεπε να φοράνε baby blue και άλλοι να φοράει γοργονελιφικό. Πώς να το κάνουμε τώρα? Το baby blue είναι η αφορμή. Ναι, είναι ναι. το Cassius Belli. Λοιπόν, πάμε παρακάτω σε άλλη είδηση. Μπορεί να την έχετε ακούσει. Τι άλλο έχει το τσουβάλι του Άι Βασίλη για σήμερα? Katy Perry. Λέει. Ωραία. Έκανε μία ανάρτηση στο Instagram, νομίζω. Και λέει: αν η κουζίνα είναι καθαρή, τότε σου αξίζει στοματικό σεξ. Οπότε πάει από κάτω ο Orlando Bloom που είναι ζευγάρι. Είναι παντρεμένοι. Είναι παντρεμένοι. Και γράφει: καθάρισα όλο το σπίτι. Για μένα είναι πολύ ωραίο. Σωστός ο Orlando. Γέλασα, αλήθεια ναι. είναι. Έτσι. Εντάξει, είναι και κάπως αξιαγάπητο αυτό. Okay. Αυτή η είδηση κατάφερε να συγκεντρώσει, μισό λεπτό να σου πω, 85 σχόλια. Κοίταξε, από τη στιγμή Λογικό. που βγάλανε το διάλογο του σαν ζευγάρι εκεί έξω, ήταν πάρα πολύ πιθανό γενικά. Θα ήταν απίθανο να μην είχαν σχόλια. Γιατί αυτό φαντάζομαι ότι το δημοσίευσε η Katy Perry και της απάντησε επίσης δημοσίως και ο Orlando Bloom. Οπότε... Ναι. Εντάξει, αυτοί το κάνουν και για παιχνίδι, okay, παίζουν και με τα social είναι και και αυτά. λίγο και διαφήμιση. θέμα δουλειάς. Η μία είναι τραγουδίστρια, ναι. όλος είναι ηθοποιός, ας πούμε. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Τι λένε τα σχόλια, έχω μεγάλη περιέργεια να ακούσω. Ένας γράφει να μας πει τον τιμοκατάλογο για τις επόμενες δουλειές, να ξέρουμε. Τι να ξέρεις, ρε φίλε, σε φώναξε και Katy Perry σπίτι της. Δεν είπε ότι θα το κάνει σε σένα το στοματικό, έτσι. Να μην παρεξηγιόμαστε. Στον άντρα της αναφερόταν. Μάλλον. Δεν ξέρω, δεν είπε Ορλάντο αν έχεις καθαρό το σπίτι, αλλά εντάξει. Δεν νομίζω ότι συμπεριέλαβε εσένα μέσα. Ένας έχει αφήσει σχόλιο, το οποίο από κάτω έχει ξεσηκώσει θύελα αντιδράσεων. Θύελα. Και γράφει. Και με αυτό το στόμα φυλάει τα παιδιά της για καληνύχτα. Λοιπόν, είμαι σίγουρος. Μισό λεπτό, ρε παιδιά. Συγγνώμη, κάτσε γιατί τραυλίζω τώρα. Τα παθαίνω τα εγκεφαλικά, αυτό είναι. Μισό λεπτό. Πριν πεις οτιδήποτε. Τα μέλη στο ανθρώπινο σώμα έχουν πολλαπλές χρήσεις. Μισό. Πριν πεις κάτι. Θέλω να σου πω ότι είμαι σίγουρος ότι αυτός πήγε και το έγραψε επίτηδες για να ξεκινήσει από κάτω πόλεμος. Περιττώ να σου πω ότι αυτό έχει 15 απαντήσεις από κάτω. Θέλω να ακούσω τις απαντήσεις. Θα διαβάσω γρήγορα. Λέει, πόσο κλισέ και συμπλεγματικό αυτό που λες. Όλος του λέει μπράβο, σωστό. Εσύ τώρα θα θύμισες κάποιον που κάποτε είπε αν πλένεις τα χέρια σου πριν πας για την ανάγκη σου ή μετά. Άλλος, ναι, όπως εκατομμύρια γυναίκες. Αετόπουλο, σοβαρά έκανες αυτή την ερώτηση. Το αετόπουλο που κολλάει τώρα. Ηρωνικό ήταν. Ναι. Φιντάνι είσαι. Στερημένο σε κόβο, το τερμάτισε. Χωρίς τερά. πολλά. Είμαι σίγουρος το έκανε επίτηδες αυτός. Πήγε απλά πέταξε το τυράκι και άλλοι από κάτω τσιμπήσανε όλοι. Με το ίδιο στόμα λέει φυλάς τα παιδιά σου. Μπορεί να το έκανα κι εγώ αυτό, η αλήθεια είναι να πέταγα ένα τυράκι κάπου. Έτσι, δεν το έχω κάνει, αλλά θα ήθελα να το κάνω. Πετάξω ένα τυράκι και να αφήσω τους άλλους να τσακώνονται. Και έτσι να κάθεσαι από πίσω να μην κάνεις τίποτα. Επίσης όμως θα πω ότι είναι και λιγάκι σεξιστικό γενικά το να το σχολιάσεις. Θα μου πεις τώρα, εντάξει, έχουν βγάλει τη ζωή τους δημόσια και στη γύρα, οπότε ο καθένας μπορεί να σχολιάσει. Προφανώς έχουν ευθύνη και αυτοί που το βγάζουν δημόσια. Αλλά, ναι, εντάξει, οκ. Αν το έλεγε άντρας αυτό, θα του λέγανε με το ίδιο χέρι που παίζεις το πουλάκι σου, χαϊδεύεις τα παιδιά σου. Δεν έχω δει σε κανένα post να συμβαίνει τέτοια διαμάχη. Συμβαίνει με γυναίκα για κάποιο λόγο. Ναι, είναι ένα άλλο. Γιατί δηλαδή να μην μπορεί η γυναίκα να έχει πολλές χρήσεις για ένα μέλος του σώματός της, ένα μέρος τέλος πάντων από το πρόσωπό της, δεν καταλαβαίνω. Ο άλλος λέει πνευματικό επίπεδο χαμηλότερο του πάτου.
ξέρω τώρα τι. Αυτός μάλλον ακούει τους. Είναι αυτό που λέει είσαι γνωστή παντού, γκόμενα του πάτου. Παλιό... Άσμα. Παλιό μαργαριτάρι. Ωραίο, έτσι. Εδώ άλλος γράφει έπος είναι αυτό εδώ πέρα, λέει. Είναι κρίμα ένας εκβιασμός να μεταφέρεται ως κίνκι ή ως αστείο περιστατικό. Εκβιασμός είναι, αν το θέλει και τον αγαπάει, δεν θα του ζητούσε αντάλλαγμα. Και μάλιστα αν έκανε παρόμοιο εκβιασμό ο άντρας της υπόθεσης, θα υπήρχε αυτοανάφλεξη από τουλάχιστον 1000 φεμινίστριες. Έχει πάρει απαντήσει από κάτω, προφανώς. Συγγνώμη, καλά και αυτό στηράκι τώρα έχει ρίξει. Ναι. Γιατί ή αυτή τέλος πάντων, δεν ξέρω σε τι πρόσωπο τέλος πάντων απευθυνόμαστε σε αυτό το άτομο που το έχει γράψει. Αλλά προφανώς είναι τυράκι, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω ότι κάποιος το έχει πάρει τόσο πολύ σοβαρά. Ότι δηλαδή η άλλη τον απείλησε τον άντρα της. Ότι από εδώ και πέρα πίπα δεν έχει, άμα δεν κάνεις τις δουλειές του σπιτιού. Έτσι. Δεν ήταν αυτός ο τόνος. Εγώ δεν το εξέλαβα έτσι. Ναι, δεν ήταν εκβιασμός ακριβώς. Τέλος πάντων. Όλος από κάτω το διορθώνει, του λέει αυτό λέγεται ανταμοιβή, όχι εκβιασμός. Έτσι εκπαιδεύεις και το σκύλο σου συνήθως. Πετάς ένα μπισκοτάκι όταν κάνει κάτι σωστά. Όλος του λέει ο τύπος είναι ρόμπα και δεν το έχει καταλάβει. Πόσο β. Β. Α, ναι, έχουμε και αυτά με τα αλφα mail και β mail και... Όλος από κάτω γράφει για τέτοια γυναικάρα θα καθάριζα το σπίτι ντυμένος με γυναικεία εσώρουχα. Φίλε, δεν σε ρωτήσαμε, αλλά okay, αν θες να το μοιραστείς μαζί μας. Είναι γυναικάρια η Katy Perry, ομολογουμένως, και εγώ τη βρίσκω πανέμορφη. Τώρα εντάξει, τα υπόλοιπα νομίζω δεν χρειάζονται. Γιατί να το μοιραστεί, δεν καταλαβαίνω σχόλια, τι μας νοιάζει. Τίποτα, ήθελε ο άνθρωπος να το πει, ήθελε να... Κάνω τι θες, φίλε, ξέρω. Ήθελε να δημιουργήσει αυτή την εικόνα, ρε παιδί μου. Εντάξει. Δεν είναι κακό. Είχε αυτή τη σκέψη και θεώρησε ότι πρέπει να υποθεί αυτό κάπου μέσα στο διάλογο, ότι δεν μπορεί να μείνει έτσι. Δεν ξέρω. Προχωράω στην επόμενη είδηση γιατί δεν μπορεί να βγει άκρη προφανώς. Πήγε πάρα πολύ καλά αυτό με την Katy Perry και τον Orlando Bloom. Η επόμενη είδηση είναι από τον Μιχάλη Χατζηγιάννη, ο οποίος... Καλησπέρα, Μιχάλη. Μη μ' ονειρευτείς, μη ρωτάς αν ζω. Δικό σας. Λοιπόν, θέλω να πω ότι ο Μιχάλης Χατζηγιάννης, λοιπόν, σύμφωνα με την είδηση, λέει, υποδέχτηκε το φθινόπωρο διαβάζοντας και είπε αφήστε το διάβασμα να σας ταξιδέψει νέους κόσμους, ανέφερε τραγουδιστής. Μπράβο του που διαβάζει ο Μιχάλης Χατζηγιάννης. Καλά, προφανώς. Και εμείς διαβάζουμε, αγαπάμε Μιχάλη. 12 σχόλια αυτή η είδηση. Δεν ξέρω τι πήγε λάθος εδώ. Μάλλον θέλουν να του προτείνουν βιβλία, αρέσει, το έχεις παρεξηγήσει. Το φοβερό είναι... Επειδή διαβάζει ο άνθρωπος, είπαν να του προτείνουν μερικά καλά βιβλία. Πες μου ότι είναι αυτό, σε παρακαλώ, και όχι κάτι άλλο. Όχι. Λοιπόν, το φοβερό είναι εδώ πέρα ότι γράφει ένας, λέει, αρθρογράφε, μάθε τις 4 εποχές. Ποιο φθινόπωρο ρε Στόκη? Το φθινόπωρο ξεκινάει 21 με 24 Σεπτεμβρίου. Δεν είμαστε σίγουροι όμως ποια ημερομηνία ακριβώς, εμείς που το λέμε τώρα αυτό. Του είχε απαντήσει ένας από κάτω και του λέει ο χρόνος έχει 12 μήνες χωρισμένους σε 4 εποχές με 3 μήνες η κάθε εποχή. Φθινόπωρο Σεπτέμβριος. Ναι, 4-3-12. Οκτώβριος Νοέμβριος, χειμώνας Δεκέμβριος, μπλα μπλα μπλα. Ξέρουμε και εμείς προπαίδεια, φίλε. Πάμε. Και πάει ξαναπαντάει ο άλλος. Αχά. Μετά και του λέει, έγινε προσωπικό το μπιφ. Σε ζητάνε από την πρώτη δημοτικού να ξαναγυρίσεις. Σε συζητάνε δίχως γιατί. Πόσο στόκος είσαι. Πόσο στόκος είσαι. Λοιπόν, μια είδηση τώρα που ξεκίνησε με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη που υποδέχεται το φθινόπωρο διαβάζοντας, έχει ξεκινήσει ένα μπιφ για το ποιες είναι οι εποχές του χρόνου. Ποιες είναι τελικά οι εποχές του χρόνου. Και πότε ξεκινάει κάθε εποχή. Και πότε ξεκινάει ακριβώς το φθινόπωρο, παιδιά. Καταρχήν, σου είπα, ο κόσμος δεν πάει καλά. Ψάχνει το λόγο να τσακωθεί. Καταρχήν, να το πούμε παντού. Αυτό που δεν είναι καταρχήν, είναι καταρχάς. Έτσι, αν θέλουμε να είμαστε σωστοί. Καταρχήν είναι καταρχάς. Καταρχήν είναι καταρχάς, ναι. Έχω κάνει ήδη λάθος, ξεκινώντας να μιλήσω. Δεν, τίποτα, παιδιά, δεν το έχω σήμερα. Τι ήθελα να πω τώρα εγώ, γιατί τον έκανα αυτόν τον πρόλογο με το καταρχήν και το καταρχάς. Δεν ξέρω. Χάθηκα. Α, ναι. Βασικά πλέον δεν έχουμε εποχές, έχουμε. Δηλαδή θεωρητικά είναι 4 εποχές, άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο, χειμώνας. Αυτό μαθαίναμε στο σχολείο, αλλά πείτε αλήθεια τώρα, στην Ελλάδα υπάρχουν πλέον εποχές. Εγώ σκέφτομαι τον περσινό χρόνο και έχω την αίσθηση ότι το Δεκέμβρη είχαμε καλοκαιράκι. Ναι, εντάξει, οκ. Ήτανε... Και
Το Γενάρη είχαμε καλοκαιράκι και λιακάδες και το Φλεβάρι και γενικά είναι μια τέλειωτη άνοιξο-φθινόπορο φάση όλος ο χρόνος και απλά Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο είναι ψισταριά. Και όλοι οι προηγούμενοι μήνες είναι προετοιμασία για την ψισταριά. Είναι η φάση που βάζεις τα κάρβουνα λίγο να ζεσταθούν. Δεν έχω την αίσθηση ότι χωρίζονται πια οι εποχές, είτε με ημερομηνίες, είτε ξέρω εγώ όπως ήταν κάποτε. Νομίζω ότι λόγω καιρικών συνθηκών είναι όλο ένα πια. Ναι, αλλά καθόμαστε και να λύουμε τη βλακία των όλων. Το φθινόπωρο όμως, επειδή φθήνουν οι οπόρες που λένε και αυτά και ακούγεται έτσι σοφιστικέ και λογοτεχνικό, είναι ωραίο για να ξεκινήσεις να το πιάσεις έτσι και να το βάλεις ένα τίτλο για είδηση, ότι μπήκε το φθινόπωρο και ο Χατζηγιάννης διαβάζει, κατάλαβες. Ναι, όλα αυτά είναι clickbait. Γι' αυτό το δεν θα μπορούσες να γράψεις, ας πούμε. Δεν υπάρχει από τους άλλους λόγους. Ο Χατζηγιάννης, πώς το λένε, προσεγγίζει το Πάσχα διαβάζοντας. Όχι, μπορείς να το γράψεις. Διαβάζει λογοτεχνία και Άντων Τσέχοφ δίπλα στη σούβλα, ας πούμε. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι πιασάρικο. Ενώ λες, καλωσορίζει το φθινόπωρο διαβάζοντας. είναι και ραδιοφωνικά ωραίο. Πρόσεξε, αν το πεις με το σωστό τόνο. Ναι. Καλωσορίζει το φθινόπωρο διαβάζοντας. Οπότε, ξέρεις, είναι λίγο πιο... Αυτοί τώρα που κάθονται και σχολιάζουν το φθινόπωρο και πότε ξεκινάει και πότε τελειώνει, παιδιά, εντάξει, η ζωή σας έχει φύγει, σας χαιρετάει από μακριά και δεν το έχετε καταλάβει ακόμη. Μάλλον, ναι. Θα πω εγώ. Πάμε παραπέρα. Να μην μας φύγει και η δική μας. Πολλή ώρα φάγαμε, όντως. Λοιπόν, η επόμενη είδηση, τρομακτική είδηση. Αναστασία Τσιλιμπίου. Αν όλοι πηγαίναμε. Συγγνώμη, με το Τσιλιμπίου γελάω. Είναι λίγο περίεργο, αλήθεια είναι το επώνυμο. Συγγνώμη, Αναστασία, δεν έχω τίποτα προσωπικό μαζί σου. Δεν ξέρω καν ποια είσαι. Πραγματικά δεν ξέρω ποια είσαι. Ναι, δεν το λέμε. Όταν λέμε δεν ξέρουμε ποιος είναι, δεν το λέμε ειρωνικά όπως πάνε όχι, και αλήθεια, το γράφουν από κάτω. Δεν είναι το δεν σε βλέπω καν που λένε κάποιοι. Ναι. Όχι, όντως δεν ξέρουμε. Απλά το Τσιλιμπίου δεν ξέρω. Μου φαίνεται. Πώς είναι όταν χαιρετιούνται δύο φίλοι, πολλές τσιουμπίου, ξέρω εγώ. Υπήρχε ο Τσίου, δεν υπήρχε ο Τσίου. Αυτό ήταν το πουλάκι Τσίου. όχι, υπήρχε ο Τσίου, ήταν σε κάποια ταινία παλιά. Ο Τσίου. Ναι, τέλος πάντων, δεν μου έρχεται αυτή τη στιγμή. Για πες. Πάμε παρακάτω, συγγνώμη για το Τσιλιμπίου. Θα το συνηθίσουμε. Λοιπόν, Αναστασία Τσιλιμπίου, λοιπόν, αν όλοι πηγαίναμε σε ψυχολόγο, θα είχαν λυθεί πάρα πολλά προβλήματα στην κοινωνία. Έχεις δίκιο. Προφανώς και έχει πάρει 61 σχόλια αυτή η είδηση. Προφανώς. Γιατί της δίνουν δίκιο σε 61 σχόλια. Όχι ακριβώς, αλλά ένας, ας πούμε, έχει γράψει. Μισό λεπτό να το βρω. Ναι, λοιπόν. Ξανθούλικο, πανέμορφο, λαχταριστό λουκουμάκι τυλιγμένο σε πυρωμένο κόκκινο περιτύλιγμα. Ό,τι πρέπει για ψυχοθεραπεία. Είναι η φωτογραφία που έχουν, είναι ένα κόκκινο φόρμα που έχει φορέσει. Νόμιζα ότι είναι ντυμένη Φεραίρο Ροσέ. Έτσι όπως το είπε. Έχει πάρει απάντηση από κάτω. Είναι ντυμένη σοκολατάκι. Έχει πάρει απάντηση από κάτω και λέει τσιφτετέλινες με σουβλάκια. Καταλάβαμε το 1970 ότι το 1970 ήταν η τελευταία σου φορά που βρέθηκες με γυναίκα. Κακομοίρη μου. Το φοβερό όμως αυτής της είδησης... Εμένα μου αρέσει το λογοτέχνιο. Το λογοπαίγνιο. δεν. Το λογοπαίγνιο αυτό το ωραίο με τους τσιφτετέλινες. Εγώ αυτό θα κρατήσω. Θα το χρησιμοποιήσω το τσιφτετέλινες στην καθημερινότητά μου. Τσιφτετέλινες. Το έχω ξανακούσει νομίζω πιο παλιά αυτό. Τσιφτετέλινας. Κάπου έπαιζε, ναι. Είναι σαν να λες ασπρόμαυρο, ασπρόσεχες. Είναι λίγο έτσι δημιουργικό θα πω. Ναι. Δημιουργικό. Μπράβο στον άνθρωπο που το σκέφτηκε και έκανε τη σύνθεση. Μισό λεπτό γιατί κάπου είχα εδώ πέρα και κάτι άλλα σχόλια. Μισό λεπτό να δω γιατί είναι live από ό,τι καταλαβαίνετε. Έτσι, μην ανησυχείς, εμείς εδώ περιμένουμε, δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Ναι. Κλείτε κανένα πιάτο στο ενδιάμεσο, πάτε μια τουαλέτα, απλώστε μια μπουγάδα, θα το βρούμε κάποια στιγμή. Λοιπόν, να σας πω ότι έχει ξεκινήσει. Το βρήκες. Έχει ξεκινήσει από κάτω μια ολόκληρη διαμάχη για το αν πρέπει να πηγαίνεις σε ψυχολόγο ή δεν πρέπει. Τέλος πάντων, η απόψη είναι ότι ο ένας λέει να πηγαίνεις, κάνει καλό, ο άλλος λέει σου λένε όλοι ψέματα και μπορείς να τα βγάλεις όλα πέρα μόνος σου. Μην τους ακούς. Οι ψυχολόγοι λένε να λύσουν τα δικά τους προβλήματα, άσχετο, okay.
Συνεχίζει, υπάρχει διαμάχη, τρομερή διαμάχη. Πρώτα οι ψυχολόγοι πρέπει να πάνε σε ψυχολόγο, αυτό και το απαντάει, άδικα τρέχεις και πλουτίζουν αυτό. Μετά οι άλλοι το έχουν γυρίσει λίγο σε πιο, πώς το λένε, σε πιο φιλοσοφικό επίπεδο τη συζήτηση. Εκεί είναι που θέλω να με πας. Σε αυτά τα φιλοσοφικά μονοπάτια θέλω να σταθείς. Με στατιστικά του τύπου 1% αυτών που πήγαν σε ψυχολόγο είχαν βελτίωση. Κάτσε, αυτό δεν είναι φιλοσοφικό. Αυτό είναι... Οι άλλοι δεν είχαν. Να σου βγάλω μια πίτα διάγραμμα. Να σου πω, αυτό δεν είναι φιλοσοφία. Αυτό είναι... Έχω βγάλει τα συστήματα εκεί πέρα, τα στατιστικά, βγάζω πίτες, κάνω debate. Τίποτα δεν είναι. Αυτό είναι εκλογές. Να, οι ψυχολόγοι έχουν συγκεκριμένη προσέγγιση στα πάντα. Ακολουθούν, λέει, τις προσταγές της εποχής. Τις προσταγές. Άκου, τις προσταγές της εποχής. Βαριά λέξη προσταγές. Η εποχή δεν ξέρω αν μαστιγώνει και προστάζει. Ο άλλος λέει προτιμώ το κεράκι στην εκκλησία και λίγη προσευχή. Εντάξει, οκ. Εντάξει. Αν είσαι δολοφόνος στο κεράκι στην εκκλησία και η λίγη προσευχή δεν ξέρω αν θα σε βοηθήσει, αλλά μπορεί και να. Το απαντάνε από κάτω, λέει τότε να τα κλείσουμε, λέει, τα νοσοκομεία και τα ψυχιατρικά ιδρύματα. Ενώ ο ψυχολόγος μπορεί να σε βοηθήσει, ας πούμε, να μην γίνεις δολοφόνος, λέω εγώ τώρα. Ναι. Παίζει αυτό μερικές φορές. Το απαντάνε από κάτω, λέει τότε να τα κλείσουμε, λέει, όλα με τα νοσοκομεία, τα ψυχιατρικά ιδρύματα και αυτά, να γεμίσουμε τη χώρα, λέει, μοναχούς. Δεν λέω καλή πίστη. Πλην όμως, όταν μιλάμε για παρεκκλήσεις από το φυσιολογικό, καλό θα είναι να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί στα λεγόμενά μας. Ας μην μιλήσουμε για το φυσιολογικό. Το φυσιολογικό τελικά ο καθένας το αντιλαμβάνεται αλλιώς. Και συνεχίζει και λέει: σας το γράφει ένας άνθρωπος που οι μοναχοί δεν τον βοήθησαν, για να μην πω ότι διόγκωσαν το πρόβλημά μου. Τώρα, αυτό είναι ένα κλασικό που κάνουν πάρα πολλοί στα σχόλια. Που το πάνε στην προσωπική τους ιστορία. Ναι. Δηλαδή, σας το λέω γιατί μου συνέβη γιατί και ξέρω. Ναι, και οπότε θα με ακούσετε. Γιατί αυτό με κάποιο τρόπο προσδίδει ένα credit, ρε παιδί μου. Μια αξιοπιστία, ένα credibility. Credit, ναι, πίστος. Μια αξιοπιστία τέλος πάντων στη γνώμη του. Οπότε εμένα να ακούς που ξέρω, που το έχω ζήσει, που δεν με βοήθησαν. Ρε φίλε, εντάξει. Και κάποια εκατομμύρια ανθρώπους όμως τους έχει βοηθήσει. Είτε ο μοναχός τέλος πάντων, είτε το κεράκι στην εκκλησία, είτε η ψυχανάλυση, αλλά εσύ έχεις το δικό σου προσωπικό βίωμα. Πέρα από αυτό δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Πάμε στην θεώρησε και αυτός ότι έπρεπε να ακουστεί για κάποιο λόγο. Πάμε στην επόμενη είδηση. Ο Γιάννης Τσιμιτσέλης λέει το βίντεο που έφτιαξε για τα γενέθλια. Live. Ναι. Γιάννης Τσιμιτσέλης, το βίντεο που έφτιαξε για τα γενέθλια της Κατερίνας Γερονικολού. Okay. Ναι. Έχει ένα βίντεο τέλος πάντων, είχε γενέθλια Κατερίνα. Τους ξέρουμε και τους δύο παραδόξως. Ναι. Είχε γενέθλια, τους έφτιαξε ένα βίντεο Γιάννης Τσιμιτσέλης. Εντάξει, οκ. Θα μου πείτε. Εντάξει, υπέροχη. Ωραίο ζευγάρι, αγαπημένοι, καλά έκαναν. 27 σχόλια θα σας πω αυτή η είδηση. Τι έγινε, δεν ήταν καλή η έκπληξη, δεν τους άρεσε το φόρεμα, δεν ήταν αρκετά γοργονέ, έπρεπε να βγει αυτός με baby blue πουκάμισο στο βίντεο. Έχει πάει αλλού τώρα, έχει πάει αλλού η συζήτηση. Πού αλλού? Πάντως η Λασκαράκη δεν νομίζω. Μάλλον, συγγνώμη. Λασκαράκη είναι η πρώην σύζυγος. Πάντως Λασκαράκη δεν είναι. Νομίζω ότι η πρώην είναι καλύτερη και σαν ηθοποιός. Η Γερονικολού είναι γλυκανάλατη σε όλους τους ρόλους. Το απαντάνε από κάτω. Ποιος σε ρώτησε? Το απαντάνε από κάτω. Αρχή. Ο άνθρωπος χώρισε με τη Λασκαράκη. Γιατί φυσικά δεν ασχολούμαι με τις στήλες γκαλά, αλλά τα ξέρω όλα, έτσι. Χώρισε με τη Λασκαράκη, τα έφτιαξε με τη Γερονικολού. Νομίζω, δεν ξέρω, είναι και παντρεμένη πλέον με τη Γερονικολού. Είναι απλά ζευγάρι πολλά χρόνια ήδη. Ποιο είναι το πρόβλημά σου εσένα? Ποιος σε ρώτησε αν είναι καλύτερη η μία ή η άλλη? Προφανώς όμως κάποιος τσίμπησε από αυτό. Και ότι η Λασκαράκη θα κλαίει βλέποντας το βίντεο, ας πούμε, με την έκπληξη που της έκανε για τα γενέθλιά της Αλληνής και θα τσουρομαδιέται και ο άλλος πήγε να παρηγορήσει τη Λασκαράκη. Ρε παιδιά. Όχι, αυτός εδώ είπε απλά μια άποψη ότι η πρώην είναι καλύτερη. Okay. Οπότε το απαντάει από κάτω. Λέει. Πάντως η Λασκαράκη είναι νευρόσπαστη σε όλους τους ρόλους. Αλλά τεσπά, αφού σου αρέσει τόσο, παντρέψου την κουκλίτσα μου. Τη Γερονικολού την έχω δει στο θέατρο, είναι πολύ καλή ηθοποιός. Δεν ήταν τυχαία για να βραβευτεί φέτος. Φελάκια, φαρμακόγλωσσα. Απαντάει πάλι και λέει: η Γερονικολού ήταν υποψήφια να βραβευτεί φέτος. Την έχω δει στο θέατρο και είναι πολύ καλή ηθοποιός. Μετά πάλι
ο ίδιος από κάτω Φελάκια. έχει ξαναγράψει Φελάκια. το ίδιο πράγμα, λίγο διαφορετικά. Και λέει, η Γερονικολού είναι πολύ καλή ηθοποιός. Την έχω δει στο θέατρο και ήταν υποψήφια να βραβευτεί. Δηλαδή είπε την ίδια πρόταση, απλά με διαφορετική σειρά. Όταν ήμουν μικρός, είχα καταπιεί μια βελόνα από pick-up. Και είμαι σίγουρος ότι το έκανε επίτηδες για να δείξει τον άλλον ότι είπες μαλακία. Και ήδη υπάρχουν 2 άνθρωποι που σου έχουν απαντήσει. Όχι, καλά μιλάμε, εντάξει. Τι να πρωτοπώ τώρα σε αυτό. Δηλαδή, είναι mindfuck αυτό, έτσι. Είναι η φάση αυτή που επειδή δεν έχω αρκετά περισσότερα επιχειρήματα να σου παραθέσω. Ναι. Γιατί είμαστε σε σοβαρή κόντρα, να το τονίσω αυτό. Γιατί εσύ έχεις τη δική σου άποψη που εγώ δεν μπορώ να τη δεχτώ και έχω μπει και εγώ να σχολιάσω. Και σε λέω φελάκι, αλλά παίζει να είμαι και εγώ φελάκι και επιπλέον. Λοιπόν, επειδή δεν έχω αρκετά περισσότερα επιχειρήματα, καλά εντάξει. Επιχειρήματα. Αποφάσισα απλά σαν πώς ήταν τα πρωτόζωα, μας τα λέγανε σαν τις αμοιβάδες. Αμοιβάδα, ναι. Μονοκύτταρος οργανισμός. Μονοκύτταρος οργανισμός, ο οποίος αυτοπολαπλασιάζεται, δηλαδή διπλασιάζει τον εαυτό του, τον τριπλασιάζει, τον τετραπλασιάζει, σου λέει αφού δεν υπάρχουν πολλοί να με υποστηρίξουν, τι θα κάνω, θα πολλαπλασιάσω εγώ τα σχόλια και θα λέω το ίδιο πράγμα πολλές φορές. Ναι, αλλά η Γερονικολού είναι πάρα πολύ καλή, την είχα δει στο θέατρο. Ναι, αλλά η Γερονικολού είναι πάρα πολύ καλή, την είχα δει στο θέατρο. Για να ακούγεται σαν να είναι 4-5 άνθρωποι. Ναι, και να λένε το ίδιο. Ορίστε. Είμαστε περισσότεροι εμείς. Πάρτα. Φάτα τώρα, ρούφατο. Mindfuck, πραγματικά. Χάθηκα. Τρομερό. Χάθηκα λίγο. Πάντως. Και χρόνια πολλά στην Κατερίνα Γερονικολού, παιδιά, δηλαδή. Έχουν περάσει κάποιες μέρες, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Δεν έχει καμία σημασία. Δεν πειράζει, εντάξει, αλλά χρόνια πολλά, χαρούμενα γενέθλια. Μπράβο στον Τζιμιτσέλη που της έκανε έκπληξη. Δεν ξέρω. Πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Είναι κάποιοι που τους αρέσει να πηγαίνουν να σχολιάζουν τα πάντα. Έτσι. Μάλλον δεν έχουν κάτι καλό να κάνουν, δεν ξέρω. Όχι απλά να σχολιάζουν. Που γουστάρουν να τσακωθούν. Ναι. Συγκεκριμένα. Να τσακωθούν, να βρούνε, είναι σαν να έχουν το ραντάρ πάνω στο κούτελο και ψάχνουν να βρούνε τώρα ποιο σχόλιο είναι που μπορώ εδώ επάνω να πατήσω τώρα να τσακωθώ με κάποιον. Εδώ είμαστε. Αυτό είναι. Τώρα θα αρχίσω να πολλαπλασιάζω τον εαυτό μου, να γίνουμε πολλές. Αυτοί είναι οι τύποι που κάθονται στα οικογενειακά τραπέζια και έχουν άποψη για τα πάντα. Φαντάζεσαι να μπορούσαν και αυτοί να αυτοπολαπλασιαστούν πάνω στο τραπέζι. Τι τέλειο. Για τα πάντα. Δεν θα τελείωνε ποτέ το οικογενειακό τραπέζι. Ακόμα θα τσακώνονταν. Για χρόνια. Δηλαδή, μπορεί να τσακώνεις, ας πούμε, ξέρω, τη μία για πολιτικά, την άλλη, ξέρω εγώ, για τη Γερονικολού. Ναι. Ναι, θα μπορούσε. Κοίταξε, για κάποιους ανθρώπους ανάβουν τα αίματα έτσι. Ναι, καλά, εντάξει. Ναι. Τους αρέσει, δηλαδή θέλουν να τσακωθούν και με τον άσχετο, γιατί έτσι νιώθουν ζωντανοί. Πάμε στην επόμενη. Απόψεις. Πάμε. Στην επόμενη και τελευταία είδηση. Αχα. Θέλω μια σοβαρή να μου θέλω να το κάνουμε και μικρότερο, αλλά δεν βγαίνει μικρότερο. Παιδιά, δεν ξέρω. Πρέπει να μειώσουμε τις ειδήσεις, αλλά. Τι να κάνουμε. Είναι τόσο σημαντικά, δεν μπορώ. Τι να μειώσω. Μην μειώσεις, αγάπη. Κάθε μέρα βγαίνει. Μην μειώσεις. Κάθε μέρα κάτι βγαίνει. Αφέσου. Άστο ελεύθερο εκεί πέρα. Όποιος θέλει να ακούσει, θα ακούσει. Λοιπόν. Power of Love. Δεν ξεκινήσαμε καλά. Όταν είπα αφέσου δεν εννοούσα τόσο πολύ. Ο Νίκος Πελετιέ λοιπόν λέει. Δεν ξέρω, είναι ένας τύπος εκεί στο Power of Love, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μάλλον ξέρω τι είναι, το έχω δει στο Google κάποιες φορές το Power of Love. Είναι Γάλλος και τον λένε Πελετιέ. Δεν ξέρω. Okay. Και λέει, αυτό με τις 3 γυναίκες είναι δύσκολο, το δοκίμασα με 2. Εννοεί να έχει 2 ταυτόχρονα. Αλλά δεν μπορούσε να έχει 3 ταυτόχρονα, ήταν δύσκολο. Με 2 όμως τα έχει καταφέρει. Ο καθένας με τα προβλήματά του σε αυτή τη ζωή, θα πω εγώ. Μέχρι 2 μπορώ, παιδιά. Στην τρίτη δεν χαλάει η συνταγή. Το φοβερό λοιπόν εδώ πέρα δεν είναι ούτε πόσα σχόλια έχει πάρει ούτε τίποτα. Είναι ένα σχόλιο και πόσες απαντήσεις έχει πάρει από κάτω αυτό το σχόλιο. Λοιπόν. Ένα σχόλιο και πόσες απαντήσεις. Έχει πάρει από κάτω 20 απαντήσεις αυτό το σχόλιο. Αυτό το ένα σχόλιο. Ναι. Υπογράφει λοιπόν το σχόλιο. Θα σου διαβάσω ολόκληρο αυτό και μετά θα σας διαβάσω. Πάμε, θέλω να τα ακούσω αυτό. Ναι. Λέει, ας μην εξυνίστανται διάφοροι υπερευαίσθητοι. Έχει βάλει εντωμεταξύ τόνους όπως γράφανε στην καθαρεύουσα. Εξυνίστανται. Πρέπει να είναι και πιο
πιο μεγάλος ηλικία, γιατί έχει βάλει τόνους σε κάποια γράμματα που βλέπω. Εξυνίστανται, αυτό λέει. Ναι, ας μην εξυνίστανται διάφοροι υπερευαίσθητοι για τα πρότυπα που προβάλλονται. Από τη στιγμή που ως κοινωνία προσκυνούμε τον υλισμό και την διαρκή ικανοποίηση των ενστίκτων προς τέρψη του ιερού υποσυνείδητου, λογικό είναι τα παιδιά να σκέφτονται. Κωνσταντίνος Κατακουζινός και το αποχετευτικό σύστημα στο Βυζάντιο. Ήδη μυρίζει από μακριά. Αυτό είναι, παρά είναι ιντελεκτουέλ, χάθηκα. Έχει και συνέχεια, λέει. Προς τέρψη του υλισμού και τι λες μετά, των ορέξεων. Του ιερού υποσυνείδητου. Του ιερού υποσυνείδητου. Λογικό είναι τα παιδιά να σκέπτονται και να ενεργούν με μόνο γνώμονα το ατομικό του συμφέρον. Άνδρα μη ένεπε μος απολύτροπον. Ως μάλα πολλά επλάχθη. Ναι. Είναι απόλυτα υποκριτικό. Έτσι ξεκινάει και η Οδύσσια. Είναι απόλυτα υποκριτικό από ανθρώπους που πολεμούν με μηδενιστική αιμονή την παραδοσιακή ηθική να απαιτούν να αποδεχθούμε μία άλλη δική τους επιλογή. Όπως έσπηραν θα θερήσουν. Τι μου θυμίζει αυτό να δεις. Δεν υπήρχε ένας παρουσιαστής παλιά σε ένα κανάλι μουσικό που έκανε εκπομπή για τον κινηματογράφο και παρουσίαζε ταινίες. Ναι. Και μίλαγε έτσι με πολύ μεγάλες και ιδιαίτερες λέξεις και τις έβαζε όλες μαζί σε μία πρόταση και η πρόταση δεν τελείωνε ποτέ. Ήταν σαν γραπτό του Πλάτωνα που ξεκίναγε ας πούμε στο σημείο Α και τελείωνε μετά από 17 σελίδες η πρόταση. Τι είπε ο ποιητής, χάθηκα. Λοιπόν, ο τύπος εδώ πέρα περιττώ να σου πω ότι είναι τέρμα βλαμμένος, έτσι. Δηλαδή δεν κάθεσαι να γράψει ένα τέτοιο σχόλιο. Δηλαδή πρέπει να είσαι τουλάχιστον ηλίθιος για να κάθεσαι να γράψει τέτοιο σχόλιο. Έλα τώρα, μην κρίνεις κι εσύ. Ο άνθρωπος απλά είναι πολύ σοφιστικέ. Όχι, ηλίθιο τον είπα, δεν νομίζω ότι είναι τέτοιο. Τι σοφιστικέ κάθεσαι, τέλος πάντων, τι σοφιστικέ και κάθεσαι και γράφει σχόλιο στον Νίκο Πελετιέ που έκανε αυτή την είδηση αυτό το σοφιστικέ. Για τις 2 και τις 3 γυναίκες. Τι ήτανε, ανάρτηση. Που με 2 μπορεί, με 3 δεν του βγαίνει. Τι ήτανε, καμία είδηση για ένα ποίημα του Σεφέρη, ας πούμε, ξέρω εγώ και. Αισθάνομαι λες και είναι απαγγελία στο Ηρώδειο, να σου πω. Μπορώ να το δω αυτό και να δοκιμάσουμε να το διαβάσουμε λίγο πιο θεατρικά. Θέλω να ασχοληθώ λίγο με τα σχόλια, γιατί έχουμε αργήσει πάρα πολύ. Θέλω λίγο να δω. Είναι πολλά τα σχόλια που έχει πάρει από κάτω για απαντήσεις στο σχολείο. Εντάξει, επίδαυρο αργότερα, για πες. Μου το χάλασε. Ξεκινάει από κάτω λοιπόν ένας χαμός, φυσικά, χαμός. Φυσικά. 20 σχόλια πρέπει να έχει πάρει η απάντηση. Ναι. Μάλλον 20 απαντήσεις πρέπει να έχει πάρει αυτό το σχόλιο. Θα σας διαβάσω λίγο γρήγορα, δεν θα χαθούμε να διαβάσουμε τώρα ένα-ένα. Αντιλαμβάνομαι ότι απευθύνεσαι σε μένα με ποια ελληνική παράδοση, ένας άντρας ή επισήμως 2-3 γυναίκες, πού τα βλέπει, πού τα έχεις δει αυτά. Το αντιλαμβάνομαι ότι απευθύνεσαι σε μένα, πώς προέκυψε. Δεν ξέρω, γνωρίζονται. Είναι ο ίδιος ο Πελετιέ που απαντάει. Εκτός αν αυτός είχε γράψει άλλο σχόλιο και το τσίμπησε και πάτησε κάπου εκεί, δεν ξέρω, γενικά. Ναι. Περδικλώθηκα. Η παραδοσιακή ηθική της πατριαρχίας εξασφάλιζε μέσω περιορισμών μια σχετικά ισομερή κατανομή του έρωτα. Παθαίνω αυτανάφλεξη εγώ αυτή τη στιγμή. Παιδιά, ας με βοηθήσει κάποιος. Να δω πώς αισθανόμουν αν βίωνε την θεωρία κάποιου ένα άτομο σημαντικό για μένα που υπεραγαπώ, ζούγκλα, ευτυχώς δεν είμαστε, γιατί αν ήμασταν δεν θα απέκλαιγε την επίκληση της οικογενειακής βίας. Τι μαλακίες γράφουνε, δεν μπορώ να καταλάβω. Για τον Νίκο Πελετιέ που δεν μπορεί με 3. Τίποτα νόημα από όλα αυτά. Ο άνθρωπος είπε απλά ότι δεν μπορεί να έχει δεσμό με 3. Μέχρι 2 είναι δεσμός. Αυτή ήταν η είδηση, έτσι, από εκεί έχουμε ξεκινήσει. Ναι, αυτός είναι ο τίτλος βασικά της δημοσίευσης. Πολλά ζευγάρια έχουν αποκτήσει μαζί παιδιά και η επικοινωνία είναι επιβεβλημένη. Μιλάμε για τέτοια εμπιστοσύνη. Ο ένας μετά κάθε απαντάει στον άλλον, γίνεται ένα μπέρδεμα εντωμεταξύ μέσα. Έχει γίνει σκατά όλο αυτό. Δεν μπορεί να βγάλει άκρη τι έχει γίνει. Ο ένας απαντάει στον άλλον, ξανατσακώνονται μετά. Μετά έρχεται ένας και απαντάει στο πρώτο ερώτημα. Δηλαδή, ο άλλος δεν μπορεί απλά να χωρέσει 3 καρπούζια κάτω από την ίδια μασχάλη. Αυτό είναι το ρεζουμέ. Πώς φτάσαμε τώρα. Θεωρώ λίγο τους ανθρώπους από τη φύση τους ικανούς για το καλό. Εγώ δεν αποκλείω οι υπότες να υπάρχουν και στα πιο αναπάντεχα μέρη, αρκεί κάποιος να έχει τα μάτια του ανοιχτά για να τους δει. Μόνο με την καρδιά βλέπεις καλά. Την ουσία τα μάτια δεν τη βλέπουν. Ξαναεπιθυμίζω ότι αυτό έχει ξεκινήσει από το Power of Μικρός Love, Νίκος Πελετιέ. Ποιος είναι ο Νίκος Πελετιέ? Επιβεβαίωνωση για ποιο πράγμα? Τσαντίζεται κιόλας. Μιλάνε μεταξύ τους τώρα. Για αντιδημοφιλείς απόψεις εκφράζω κι εγώ. Αχ, Παναγία μου. Για να μην φεύγουμε από το θέμα, έχετε κάποιος να βάλει τα πράγματα στη θέση του εδώ πέρα. Έλα, πάμε. Για να μην εσένα περιμέναμε.
Για να μην φεύγουμε από το θέμα. Αντιδημοφιλές στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι να λες ότι αν σκοπός της ζωής μας είναι πρωτίστως. Ρε φίλε, τι λες. Το θέμα δεν είναι αυτό. Δεν είναι η δική σας συζήτηση. Έχεις ξεκινήσει λάθος για αρχή. Εδώ πέρα η είδηση είναι για τον Νίκο Πελετιέ για αυτό που είπε. Ποιος είναι ο Νίκος Πελετιέ? Παιδιά. Άρα που καταλήγουμε, πάνε να καταλήξουν κάπου, έτσι. Α, καταλήγουνε, έλα. Ότι το αντιδημοφιλές δημιουργεί μοναχικούς ανθρώπους. Α, βγάλανε συμπέρασμα. Μετά όλους του λέει, καταλήγουμε στη βασική αρχή της φυσικής. Ότι ό,τι κερδίζεις κάπου, το χάνεις κάπου αλλού. Αυτό είναι βασική αρχή της φυσικής. Όλους το απαντάει από κάτω. Το έχει πει ο Νεύτωνας, ας πούμε, ότι άμα χάσεις από κάπου, κερδίζεις κάπου αλλού. Όποιος κερδίζει στα χαρτιά, χάνει την αγάπη και το ανάποδο. Μισό λεπτό. Λέει, καταλήγουμε στη βασική αρχή της φυσικής, ό,τι κερδίζεις κάπου, το χάνεις κάπου αλλού. Ναι. Ή αλλιώς, γεύση στο maximum και ζάχαρη στο 0 δεν γίνεται. Οι επαναστάσεις έχουν το τίμημά τους. Οπότε έχει πάει ο ίδιος από κάτω που είχαν την αψημαχία και το απαντάει, εγώ χρησιμοποιώ στέβια. Και κάπου εκεί έκλεισε αυτό. Ήταν το mic drop. Εγώ χρησιμοποιώ στέβια. Και εκεί έκλεισε αυτός ο διάλογος. Και εκεί φαντάζομαι ότι θα σηκώθηκε αυτός ο πολύ intellectual τύπος που έγραφε το τελευταίο σχόλιο και θα ήταν ο ΙΜΕ με το κεφάλι στο μέτωπο. Με το κεφάλι στο μέτωπο, πώς το είπα αυτό, με το χέρι στο μέτωπο και θα ήταν ο ΙΜΕ, την decadence, δεν μπορώ να συνεχίσω, δεν αντέχω άλλο και απλά έφυγε από την ιστοσελίδα, έφυγε από το σχολιασμό, έφυγε από το διάλογο, έφυγε από όλα. Δεν περιγράφω άλλο, δεν σου μιλάω άλλο. Νομίζω είναι ωραίο να κλείσουμε έτσι με αυτό, έτσι. Δηλαδή, εγώ χρησιμοποιώ στέβια, άντε γεια. Τι μπορείς να απαντήσεις σε αυτό, πραγματικά. Πες μου κάτι, πες μου τι θες. Να ξεκινήσουμε μια αψημαχία. Πες μου κάτι, ξέρω. Κοίταξε, αν μπω τώρα να ψάξω στο Google, μπορώ να σου πω διάφορα πράγματα για τη στέβια και πώς η στέβια είναι κάπως πιο βαριά για τον οργανισμό γενικά και ότι ίσως να είναι καλύτερο. Όχι αψημαχία για τη στέβια. Να είναι καλύτερο να χρησιμοποιείς σιρόπι αγάπης αντί για ζάχαρη. Μπορείς να μου πεις, ξέρω εγώ, είσαι μαλάκας. Θα σου πω, εγώ χρησιμοποιώ στέβια. Τι μπορείς να απαντήσεις αυτό. Είσαι ένας μαλάκας που χρησιμοποιεί στέβια. Εγώ χρησιμοποιώ στέβια. Κάποια πράγματα είναι αφοπλιστικά. Έτσι. Λες, ο άλλος είναι πανηλήθιος. Δεν μπορώ να συνεχίσω να κάνω συζήτηση μαζί του. Οπότε κάνεις πίσω. Και ποιος βγαίνει κερδισμένος? Αυτός που σου λέει, εγώ χρησιμοποιώ στέβια. Με αυτό ας κλείσουμε, παιδιά. Αυτή την υγιεινή παρέμβαση σε ανθυγιεινούς διαλόγους. Φάτε στέβια. Δεν κάνουμε διαφήμιση σε κάποια συγκεκριμένη στέβια. Δεν έχουμε χορηγό. Δεν έχουμε χορηγό κανέναν από τη στέβια. Από τη στέβια. Λες και η στέβια είναι περιοχή στον πλανήτη. Είναι άρνια, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Δεν ξέρουμε κάποιον από τη στέβια, παιδιά. Εμείς από Αθήνα. Τέλος πάντων, εμείς κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε. Πατήστε αυτό το κουμπάκι με το subscribe και το κουδουνάκι, αν το θυμηθείτε βγαίνοντας, έτσι, για να πάρετε ειδοποιήσεις. Στο Spotify επίσης μπορείτε να μας κάνετε follow, νομίζω. Και στο Spotify και στο Apple Music υπάρχουμε πλέον. Στο Apple Podcasts. Στο Apple Podcasts. Συγγνώμη. Ναι. Και ναι, αυτά. Φιλούμπες πολλές. Σας αγαπάμε πολύ. Ευχόμαστε να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Να περάσετε καλά, ευχόμαστε. Και θα μας φάτε στη μάπα μάλλον και τρίτη φορά. Πολύ σύντομα. Την επόμενη εβδομάδα. Το επόμενο Σαββατοκύριακο. Εντάξει, δεν υποσχόμαστε. Σάββατο είναι σήμερα που θα είναι την ηχογράφηση. Το Σάββατο μπορείς. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε συνεπείς στο ραντεβού μας, γιατί ξέρουμε ότι ανυπομονείτε. Ναι, κάποιοι δεν μπορείτε να κοιμηθείτε. Κανείς ποτέ, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Μέχρι την επόμενη φορά, είμαι η Κατερίνα. Και εγώ Μονικίτας. Θα είχε πλάκα να ήμασταν το αντίθετο. Και σας χαιρετούμε. Γεια χαρά. Φιλιά πολλά.